Η Κατερίνα προσπαθεί να με πάρει τηλέφωνο από το πρωί και δεν έχω ούτε εγώ ούτε αυτή η κάρτα. Ποιος? Η Κατερίνα. Τι κάνεις μόνο, δεν έχω το πιτσετά. Με τις τιμές που διαβάζω. Είπες να φάνε το πιτσετά. Ποιο θες? Πάρ' το πιτσετά. Όχι, σαμπάνια. Μία να ταιριάζει με το πιτσετό που τρως. Να είναι στη γεύση. Θέλω να ξεκινήσεις να τη φλερτάρεις από τη θέση που είσαι για λίγη ώρα και να πας απέναντι, να της τα ρίξεις με λίγα λόγια και να τη φέρεις στο τραπέζι για να κάτσει μαζί σας. Χάρη. Στην μπαμπάς λοιπόν. Ωραία. Με 2 παιδιά. Α, τα κάνεις μικρός. Ναι. Ναι, γιατί δεν σου φαίνεται έτσι ο μπαμπάς. Σιγά που δεν φαίνεται. Σιγά που δεν φαίνεται. Σου λέτε ότι σας πεστρίχει. Καλέ, δεν φαίνεται. Είναι γοητευτικότατος. Με το σκουλαρικάκι του. Άκουτα. Εγώ τον πρότρεψα να το κάνω. Αλήθεια. Έχεις σωστή κόρη. Ναι. Έχουμε ανοιχτά μυαλά και οι δύο. Αλήθεια. Και σαγκούρι και σαμπάτας. Που είχες πιει πολύ. Ναι, κάτι θυμάμαι. Γιατί θυμήθηκα εγώ. Το ξενυχτήσαμε εκείνο το βράδυ. Πιάσαμε 9 η ώρα τα ξημερώματα. Ring a bell. Πάει το δουνάκι. Εντάξει, κάτι χτυπάει, αλλά μην λέμε πολλά τώρα. Ναι, σωστά. Είναι και η κόρη, σωστά. Εντάξει. Πάτε καλά! Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Πάτε καλά! Δεν το ήθελα. Σερβίρω και βάζετε την κλοποδιά. Μα δεν το ήθελα, σας λέω. Δουλεύω εγώ εδώ. Ποιος θα τα μαζέψει τώρα αυτά? Είμαι από το πρωί. Εντάξει, δεν το ήθελα, κυρία μου. Παίζετε με τον κόσμο, βάζετε τις κλοποδιές. Σήκωσα τον Δηλαδή πόδι μου, θέλω να μου τι πείτε έχω, ότι κατά λάθος έγινε αυτό. τόσο κοντά στο τραπέζι, δεν Θέλετε να μου πείτε ότι έγινε κατά λάθος δηλαδή. Φυσικά έγινε κατά λάθος. Λέτε να το έκανα επίτηδες. Τι να σας πω, πραγματικά δηλαδή δεν έχω τι να σας πω. Τώρα ποιος θα μαζέψει. Φωνάχτε το καταστηματάρι που έχει το κατάστημα. Είναι συμπεριφορά αυτή, είναι συμπεριφορά σε ανθρώπους που δουλεύουνε. Τι να σας πω. Μην περνάτε τόσο κοντά στα τραπέζια, κυρία μου. Εγώ φταίω δηλαδή τώρα. Ωραία συμπεριφορά. Εσείς να κοιτάτε πώς δουλεύετε. Φταίω εγώ δηλαδή τώρα. Φυσικά, έχω το πόδι μου απλωμένο, δεν το βλέπετε. Δηλαδή πρέπει να προσέχω και τα πόδια σας. Φυσικά, γι' αυτό είστε εδώ πέρα. Γι' αυτό είμαι εδώ. Πολύ ωραία συμπεριφορά. Η κόρη έμεινε με ανοιχτό το στόμα. Ωραίος πελάτης. Ντροπή σας.